Όπως καταγράφει λοιπόν η διαχρονική έρευνα της Kappa Research από το 2006 ως σήμερα, το ποσοστό των Ελλήνων που δηλώνουν θρησκευόμενοι έχει μειωθεί κατά 34%. Το ποσοστό των πιστών που πηγαίνουν τουλάχιστον μία φορά στην Εκκλησία μειώθηκε κατά 16%. Και το ποσοστό εκείνων που δηλώνουν ότι το Πάσχα δεν τους λέει τίποτα το ιδιαίτερο και που δεν τους γεννά κανένα συνέστημα αυξήθηκε κατά 13%. Σταδιακά η γενιά της κρίσης μεταβάλλεται σε γενιά της κατάθλιψης και το Πάσχα δεν θα μπορούσε να αποτελεί εξαίρεση στα δυσάρεστα συναισθήματα που δηλώνουν ότι νιώθουν οι Έλληνες κάθε φορά που πλησιάζουν γιορτές, όπως η κούραση, η απογοήτευση και η απεσιοδοξία. Συναισθήματα που πριν από 8 χρόνια κατέγραφαν σχεδόν μηδαμινά ποσοστά, αυξάνονται με γεωμετρική πρόοδο τα τελευταία χρόνια. Και επιπλέον, κάθε χρόνο, όλο και περισσότεροι Έλληνες που παλαιότερα αντιμετώπιζαν το Πάσχα ως μια ευκαιρία για διακοπές, ξεκούραση και ευκαιρία επιστροφής στη γενέτειρά τους, δηλώνουν τώρα ότι θα το περάσουν στο σπίτι, προφανώς λόγω της κακής οικονομικής κατάστασής τους. Σύμφωνα με τη δημοσκόπηση της Kappa Research, οι Έλληνες εξακολουθούν να τηρούν τα πατροπαράδοτα έθιμα, με κυρίαρχο το βάψιμο των κόκκινων αυγών, το ψήσιμο του αρνιού και της μαγειρίτσας. Το 75% δηλώνει ότι πηγαίνει στην Εκκλησία την Ανάσταση, ενώ το 42% δηλώνει ότι νηστεύει τη Μεγάλη Εβδομάδα. Από εκείνους όμως που νηστεύουν, μόνο το 20% μεταλαμβάνει, ενώ μόνο ένα ποσοστό, σχεδόν 10%, νηστεύει ολόκληρη τη Σαρακοστή. Από το σύνολο των ερωτηθέντων στην έρευνα, το 57% δήλωσε ότι φέτος θα έκανε Πάσχα στο σπίτι, το 23% στον τόπο καταγωγής του και το 16% σε κάποιο άλλο μέρος. Ως το 2008, στην ίδια έρευνα, δήλωνε ότι θα κάνει Πάσχα στο χωριό το 41%, σε τόπους των διακοπών το 20%, ενώ στο σπίτι του θα έμενε μόνο το 38%. Αντιστράφηκαν τελείως δηλαδή τα ποσοστά στις μετακινήσεις των Ελλήνων. Ταυτόχρονα, σχεδόν το 51% δηλώνει ότι το Πάσχα έχει αλλάξει και δεν είναι πια το ίδιο με το Πάσχα που ζούσαν οι Έλληνες παλαιότερα και ιδίως στα παιδικά τους χρόνια. Και όπως εξηγούν, έχουν αλλοιωθεί τα έθιμα και οι παραδόσεις, τα οικονομικά δεν επιτρέπουν πολλά πράγματα και έχει χαθεί η ανθρώπινη επικοινωνία. Παρ' όλα αυτά, οι Έλληνες δηλώνουν ακόμη στην πλειονότητά τους θρησκευόμενοι, που προσεύχονται τουλάχιστον μια φορά τη βδομάδα, σε ποσοστό 6,7%. Το ποσοστό αυτό, για την αντίστοιχη κατηγορία δηλαδή που προσεύχονται τουλάχιστον μία φορά την εβδομάδα, το 2006 ήταν 22%. Και από μία ως τρεις φορές το μήνα, το ποσοστό 10% σήμερα, 24% το 2006. Υπάρχει ένα ποσοστό αρκετά υψηλό, που αγγίζει σχεδόν το 37%, που δηλώνει ότι δεν προσεύχεται ποτέ. Κάτι που το 2006 ήταν μόλις στο 7%. Το 58% περίπου των ερωτηθέντων κατατάσσουν τον εαυτό τους στους αμαρτωλούς, ενώ υπάρχει και ένα ποσοστό 13,5% που δηλώνουν αναμάρτητοι. Σχετικά με άλλους λαούς του σύγχρονου κόσμου, οι Έλληνες παρουσιάζουν υψηλά επίπεδα πίστης και θρησκευτικής συνείδησης. Το 81% αισθάνονται χριστιανοί ορθόδοξοι, ενώ πάνω από 7 στους 10 δηλώνουν την πίστη τους στον Θεό. Όσον αφορά τις θρησκευτικές συνήθειες, το 56% συνηθίζουν να κάνουν το σταυρό τους όταν περνούν από εκκλησία. Η πλειονότητα των ερωτηθέντων, φίλες και φίλοι ακροατές, τάσεται υπέρ της διατήρησης των θρησκευτικών συμβόλων στα σχολεία. Αλλά αυξάνεται προοδευτικά το ποσοστό εκείνων που προτιμούν να παραμείνει ως προαιρετικό και ως μάθημα επιλογής το μάθημα των θρησκευτικών στα σχολεία. 23% ήταν υπέρ του προαιρετικού χαρακτήρα του μαθήματος των θρησκευτικών το 2006, ενώ σήμερα υπέρ του προαιρετικού χαρακτήρα είναι το 40%. Ταυτόχρονα, το 66% δηλώνει ότι η ομοφιλοφιλία είναι ένας τρόπος ζωής που πρέπει να γίνει αποδεκτός από την κοινωνία, αλλά ταυτόχρονα η μισή, το 50%, τάσεται κατά του γάμου μεταξύ ατόμων του ιδίου φύλου. Σε σχέση με 10 χρόνια πριν, η πίστη και οι θρησκευτικές συνήθειες των Ελλήνων δείχνουν να βρίσκονται σε γενική πτώση.
Συγκεκριμένα το ποσοστό εκείνο που δηλώνουν χριστιανοί ορθόδοξοι το 2006 ήταν σημαντικά υψηλότερο, 96,9, δηλαδή 97% τότε. Σήμερα έχει κατέβει αρκετά, ενώ σημαντική άνοδος φαίνεται να υπάρχει στο ποσοστό εκείνων που δηλώνουν άθεοι. 2% το 2006, 15% σήμερα. Επίσης, σύμφωνα με τα αποτελέσματα των ερωτηθέντων, η πίστη στο Θεό παρουσιάζεται μειωμένη κατά 17,5% σε σχέση με το 2006. Καταγράφει τις τάσεις των Ελλήνων, μια διαχρονική έρευνα που δείχνει και τη διαφορά που υπάρχει στην αντίληψή μας ως λαού χρόνο με το χρόνο. Μια διαφορά στην κοσμοθεωρία μας πλέον. Η πίστη στο Θεό, αν μπορεί να μετρηθεί σύμφωνα με τις δηλώσεις αυτών που απάντησαν στα ερωτηματολόγια της μεγάλης αυτής έρευνας, δείχνει να υποχωρεί. Και αυτό είναι δυστυχώς απολύτως φυσιολογικό φαινόμενο σε μια χώρα αδιάφορη, σε μια χώρα που μάθαμε να κοιτάμε μόνο το σήμερα. Είναι κάτι σαν αυτό που λέγαμε και στην χθεσινή μας ραδιοφωνική συνάντηση. Τα αποτελέσματα της έρευνας είναι συντριπτικά, καθολικά, απογοητευτικά. Και πραγματικά εδώ θα πρέπει να δοθεί μια λύση από την ίδια την Εκκλησία, από όλους μας. Νηστεία στο περιθώριο, πνευματική ζωή ανύπαρκτη, συμμετοχή στα μυστήρια της Εκκλησίας μας σχεδόν εθιμική, μετοχή ουσιαστική σχεδόν ανύπαρκτη. Κάτι δεν πάει καλά και έχουμε ευθύνη όλοι. Δεν φταίει η κορυφή για τα πόδια, μάλλον αντίστροφα πάει. Ένας αδιάφορος λαός είναι σίγουρο ότι μπορεί να βγάλει αδιάφορους ηγέτες, πνευματικούς και πολιτικούς. Αντίθετα, ένας λαός με πνευματικά ενδιαφέροντα, ένας λαός ζωντανός, ένας λαός που πιστεύει και αγωνίζεται, τότε μπορεί να προκαλέσει ηγεσία που πιστεύει και αγωνίζεται. Και αυτό είναι απολύτως εξακριβωμένο και ιστορικά, διαχρονικά διακριβωμένο. Όσες φορές ο λαός ήταν αδιάφορος, αδιάφορες και οι ηγεσίες του. Όσες φορές ο λαός ήταν αγωνιζόμενος, αγωνιζόμενες και οι ηγεσίες του. Κάτι λοιπόν δεν κάνουμε καλά και δεν το κάνουμε όλοι μας. Γι' αυτό και η κρίση, αυτή η ποικιλόμορφη κρίση, παραμένει. Ξεγράψαμε την ιστορία μας, διαγράψαμε την πατρίδα μας, αφήνουμε στο πλάι τη γλώσσα και τις παραδόσεις μας, δεν ασχολούμαστε με την πίστη μας και αναρωτιόμαστε μετά γιατί υπάρχουν αδιέξοδα. Αδιαφορία λοιπόν, οι Έλληνες αρχίζουν σιγά σιγά να μεταθέτουν τα ενδιαφέροντά τους σε κάτι άλλο, σε κάτι πιο απρόσωπο, σε κάτι λιγότερο ουσιαστικό. Όταν ανεβαίνει το ποσοστό των αθέων
Άραγε, γιατί συμβαίνει? Οι σύγχρονοι Άγιοι Γέροντές μας ήταν το πολύτιμο οξυγόνο των τελευταίων δεκαετιών στην πατρίδα μας. Σίγουρα ο Θεός δεν μας στερεί από το οξυγόνο Του, αλλά χρειάζεται η δική μας θυσιαστική διάθεση να Το ανακαλύψουμε, να ομολογήσουμε κι εμείς ότι είμαστε χριστιανοί στην πράξη και όχι στα χαρτιά, να δείξουμε την διαφορετικότητα, την χαρά που μας δίνει η πίστη μας και να μην αισθανόμαστε απογοητευμένοι για οτιδήποτε, μικρό ή μεγαλύτερο. Παλιότερα τα πράγματα ήταν διαφορετικά. Τώρα ζούμε σε μια άλλη πραγματικότητα. Με τα δεδομένα της στιγμής μάλιστα, η πραγματικότητα μοιάζει δυσίωνη για όσα θα επακολουθήσουν. Από παντού, δημοσιεύματα, πληροφορίες, τάχα μου εμπιστευτικές, μιλάνε για μια κατάσταση θλιβερή, για μια Ελλάδα που οδεύει στην απόλυτη καταστροφή. Μα η απόλυτη καταστροφή μας είναι μόνο η αποστασία μας από το Θεό. Όταν το συνειδητοποιήσουμε αυτό και αποφασίσουμε να επιστρέψουμε κοντά Του, όλα θα αλλάξουν. Καμία άλλη οικονομική πολιτική, κανένα άλλο βραχυπρόθεσμο ή μακροπρόθεσμο πρόγραμμα, καμία άλλη απόφαση θεσμών ή εταίρων συνεργατών δανειστών δεν θα μπορέσει να μας σώσει στην ουσία. Αν χρεοκοπήσει η ψυχή μας, όλα τα άλλα παν χαμένα. Και όταν πραγματικά αυξάνονται στην πατρίδα μας αυτοί που δηλώνουν άθεοι, αυτό μας πληγώνει όλους, γιατί κάτι δεν κάνουμε καλά. Εμείς που θέλουμε να λέμε ότι πιστεύουμε στο Θεό, μήπως δεν δείχνουμε τον Θεό πραγματικά και στους γύρω μας? Μήπως τον κρατήσαμε πολύ πολύ κρυμμένο μέσα μας για να τον χρησιμοποιούμε εντελώς εγωιστικά μόνο στις δικές μας περιπτώσεις? Μήπως χάθηκε η αισιοδοξία και η παρηγοριά που ο Αναστάς Ιησούς χαρίζει σε όλους μας? Ερωτήματα που θα πρέπει κάποια στιγμή να μας προβληματίσουν όλους, τον καθέναν ξεχωριστά, να αναλάβουμε την ευθύνη μας και να δείξουμε την πραγματική διέξοδο. Και να μην περιμένουμε από κάποια ηγεσία, είτε πνευματική είτε πολιτική, να κάνει την αρχή. Οι μεγάλες επαναστάσεις άλλωστε πάντοτε ξεκινούσαν από τα χαμηλά στρώματα. Λοιπόν, της καθημερινότητας, στοιχεία της αλλαγής στις ιδέες μας, στον προσανατολισμό μας, καταγράφονται σε αυτή τη μεγάλη έρευνα, στη δημοσκόπηση της Kappa Research, δημοσιεύτηκε την Κυριακή του Πάσχα στην εφημερίδα Το Βήμα της Κυριακής.
Παρασκευή μας γράφει κάτι στο email που μας έστειλε με πώς να νιώσεις Πάσχα και Ανάσταση αν δεν την πιστεύεις και δεν προετοιμάζεσαι για αυτήν. Αν δεν ζήσεις Σαρακοστή, δεν ζεις και Πάσχα. Και εύχομαι να αλλάξουμε μυαλά και να δούμε τα πράγματα διαφορετικά γιατί χανόμαστε. Αυτό είναι μεγάλη αλήθεια, Παρασκευή. Πραγματικά, εάν δεν έχουμε ζήσει την πορεία όλη, τι θα μας προσφέρει μία μόνο μέρα. Θα έχετε παρατηρήσει, φίλες και φίλοι ακροατές, κάτι που προκαλεί θλίψη το βράδυ της Ανάστασης. Ξεκινάει η ακολουθία, μεταδίδει στους πιστούς ο ιερέας το Άγιον Φως και μόλις βγει έξω και ψάλλει το Χριστός Ανέστη, αρχίζουν και διασκορπίζονται οι παριστάμενοι. Τήρησαν το έθιμο, πήγαν για το καλό. Σαν ξόρκι πλέον έχει καταντήσει η συμμετοχή μας στις ακολουθίες της Εκκλησίας μας. Για το καλό. Αν χρειαστεί για το καλό να πάμε να κάνουμε και μια βουτιά στη θάλασσα, θα πάμε να την κάνουμε κι αυτή. Όπως για το καλό να κάνουμε και ένα ξεμάτιασμα, που το πιστεύουν πολλοί αυτό οι Έλληνες, θα το κάνουμε κι αυτό. Και αν χρειαστεί να κάτσουμε κάπου για να έρθουμε σε επικοινωνία με εξωγήινους, γιατί και σε αυτό πιστεύουν οι Έλληνες, θα το κάνουμε κι αυτό. Για το καλό. Σαν ξόρκι. Εκεί κατάντησε η πίστη μας. Αναστήτω ο Θεός και διασκορπιστήτω σαν οι εχθροί αυτού, ψάλλει ο ιερέας και βλέπει τις γεμάτες πλατείες, τους χώρους μπροστά από τις εκκλησιές, τα προάβλια εκκλησιών και μοναστηριών σιγά σιγά να αδειάζουν. Τη βγάλαμε την υποχρέωση. Πάμε και κάπου αλλού τώρα. Τηρήσαμε το έθιμο. Για το καλό. Για ποιο καλό ακριβώς, κανείς δεν ξέρει. Ευχαριστούμε πολύ για όλα αυτά τα σχόλια που μας λέτε και τα μηνύματα. Είναι πολύ πολύ συγκινητικά. Συμφωνείτε και ανησυχείτε κι εσείς με όσα υπάρχουν στην έρευνα. Και εμείς το ίδιο. Πολύ ανησυχητικά, γιατί δείχνει μια τάση του λαού μας να πηγαίνει προς κάτι άλλο. Κάτι που δεν είναι όμορφο, που δεν είναι καλό, αλλά που ωστόσο δεν πάβει να είναι σεβαστό, γιατί είναι μια απόλυτα ελεύθερη επιλογή των πολιτών αυτού του τόπου. Κύριε, προς τι να απελευσόμεθα, λέει το ποίημα που μας έστειλε ο κύριος Καραβιώτης από το Ρέθυμνο. Αλήθεια, Κύριε, πού αλλού να πάμε, ποιον άλλο δάσκαλο να ακολουθήσουμε, σε ποιο μέρος του κόσμου, πού, αφού εδώ και 2000 χρόνια μας οδηγείς και μας δείχνεις τον δρόμο της Αγίας Στενής Πύλης, αυτό το στενό μονοπατάκι της σωτηρίας. Πού αλλού λοιπόν να ακουμπήσουμε, Κύριε, πού να εμπιστευτούμε την ύπαρξή μας, σε ποιον να ελπίζουμε, σε ποιον. Αφού, Κύριε, απεκρίθη Σίμων ο Πέτρος, ρήματα ζωής αιωνίου έχεις και εμείς πιστεύουμε σε σένα. Ναι, πιστεύουμε, Κύριε, και γνωρίζουμε ότι είσαι ο Χριστός, ο Υιός του Θεού του Ζώντος. Είδατε ένα μήνυμα που είναι συγκινητικό, δεν έχει σχέση με την έρευνα που είπαμε, αλλά πραγματικά ο Σεβασμιότητος Μητροπολίτης Πέτρας από την Κρήτη, ο κύριος Νεκτέριος, που είναι ένα πάρα πάρα πολύ σημαντικό πρόβλημα υγείας και έχει ανάγκη της προσευχής όλων. Το μεταφέρουμε και εμείς προς όλους εσάς φίλοι ακροατές, ώστε ο Θεός να το...